πρέπει να είναι πολύ χρόνο, γιατί όταν αγοράσαμε εδώ το οικόπεδο αυτά υπήρχαν και τα είχε ένας παππούς κάθε χρόνο γεμάτη και αυτοί έχουν μπανανόμηλο. Τα χλάδια μας, τα δέντρα μας όλα είναι περίπου 5 χρονά και γεμίσανε φέτος, και πέρσι βέβαια είχανε και φέτος είναι γεμάτα. Μας γεμάτη φέτος. Να δούμε πώς θα πάει. Η κεράσιά μας είχε πολλά λουλούδια, αλλά κράτησαν λίγα. Φτάνει. Πάμε να δούμε τα νεκταρίνια μου τα αγαπημένα. Εδώ. Έχουμε βάλει 5 δέντρα και τα 5 γεμάτα είναι. Και αυτή εδώ. Κοιτάξτε εδώ πώς είναι. Και όλα τα παλεύουμε χωρίς φάρμακα. Πολύ δύσκολα βέβαια. Πάρα πολύ. Μαζεύοντας με το χέρι και ζουζούνια και μυγαράκια και οτιδήποτε. Και την πατάτα κάθε μέρα μαζεύουμε από πάνω τους δορυφόρους. Δεν θέλουμε να ρίξουμε φάρμακα. Έχουμε τα παιδιά μας και εμείς υγεία. Γι' αυτό όλα είναι μέσα στα χόρτα. Τα χόρτα τα κόβουμε, τα αφήνουμε, σαπίζουμε, ξεραίνονται και τα χρησιμοποιούμε αυτά ό,τι καλύτερο για και σαν λίπασμα και προστασία στα φυτά. Τα βάζουμε ανάμεσα στα φυτά. Για να δούμε τα πατζάρια έχουν αλλά ακόμα μικρούλα είναι βέβαια. Άμα θες το τρως και έτσι. Τα ραπανάκια τα κόψει ο άντρας μου και τα παράτησε εδώ. Θα τα μαζέψω τώρα. Όλο κυφάκι που έχει φυτρώσει από μόνο του. Και αυτά μόνα τους βγήκαν. Αυτά, έχουμε πολλές δουλειές εδώ πέρα. Δουλειές δεν τελειώνουν. Όλο κάτι πρέπει να φτιάχνεις, κάτι να φυτεύεις, κάτι να σκάβεις, κάτι να χτίσεις. Άσε.